Την Τρίτη που μας πέρασε, μαζευτήκαμε γύρω στα 150 άτομα σε μια αίθουσα στην Πάρνηθα και κάναμε μια πρώτη συζήτηση για τα προβλήματα και τις προκλήσεις που είχε το επιχειρηματικό μας μοντέλο και για τις λύσεις που έχουμε βρει. Εντάξει. Σήμερα λοιπόν αυτή η συνάντηση ξεκίνησε κατά τις 9 η ώρα το πρωί, τελείωσε 6-7 η ώρα το απόγευμα. Συζητάγαμε πάρα πολλά πράγματα. Εγώ σήμερα θα συμπυκνώσω τα πράγματα που υπόθηκα για να σας τα μεταφέρω. Το θέμα έχει σχέση με την αναγέννηση, την αναδημιουργία, την αναμόρφωση, την αναβίωση, την ανάσταση, τη μεταμόρφωση. Εντάξει, για να έρθει η αναγέννηση πρέπει πρώτα να πεθάνει κάτι και να δώσει χώρο για να γεννηθεί κάτι καινούριο. Είναι δεδομένο του τελευταίο καιρό. Νιώθουμε όλοι ότι κάτι δεν πάει καλά με την δραστηριότητά μας, με την επιχειρηματική μας δραστηριότητα. Πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν έρθει και έχουν πει πράγματα, κάποιοι τα σκέφτεστε. Αυτό που έγινε ουσιαστικά την Τρίτη είναι ότι δώσαμε πρώτα το λόγο στους περισσότερους ανθρώπους που ήταν εκεί πέρα, δώσαμε τα μικρόφωνα και τους ρωτήσαμε τι είναι αυτό το οποίο τέλος πάντων πιστεύουν ότι χρειάζεται αλλαγή. Πριν πάμε τώρα εκεί να σας πω αυτό το πράγμα. Δεν είναι αυτό. Τι θέλει. Εδώ πέρα τα συστήματα. Ωραία. Να ξεχωρίσουμε ότι υπάρχουν δύο διαφορετικές οντότητες. Υπάρχει η Plan B κοινότητα και το επιχειρηματικό μοντέλο. Εντάξει, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Επιβεβαιώστε εσείς ότι ακούγεται. Γιατί εγώ ακούω τον εαυτό μου 2 φορές. Όλα καλά. Υπάρχει η Plan B κοινότητα και το επιχειρηματικό μοντέλο. Δύο διαφορετικά πράγματα. Η Plan B κοινότητα είναι, νομίζω, το πιο σημαντικό από όλα. Είναι η κοινότητα που χτίζουμε. Έχουμε ένα τεράστιο όραμα, μια πολύ μεγάλη αποστολή. Να βοηθήσουμε χιλιάδες ανθρώπους να απελευθερωθούν από τη φυλακή του πλάνου Α. Για να το κάνουμε αυτό, έχουμε πει ότι χρειαζόμαστε 300 δυνατούς στρατιώτες, 300 ανθρώπους οι οποίοι θα βγουν εκεί έξω και θα μεταφέρουν αυτό το μήνυμα. Και η Plan B κοινότητα κάνει διάφορα πράγματα. Έχουμε ένα όραμα για τα επόμενα 10, 20, 30, 50, 100 χρόνια. Μιλάμε για τις επόμενες γενιές, για το πώς μπορούμε να ευλογήσουμε και τις επόμενες γενιές. Κάνουμε φιλανθρωπίες. Γενικά είμαστε στη διαδικασία να βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Σκεφτόμαστε για το πώς μπορούμε να κάνουμε επενδύσεις οι άνθρωποι οι οποίοι έχουμε περισσευούμενα χρήματα. Πολλά πράγματα γενικώς που έχουμε στο μυαλό μας να κάνουμε σαν κοινότητα. Γιατί όταν διαφορετικοί άνθρωποι με ένα κοινό όραμα, με ένα κοινό σκοπό βρίσκονται όλοι μαζί, σίγουρα υπάρχει πολύ μεγάλη δύναμη εκεί. Εντάξει. Τώρα, επειδή για να μπορέσεις να βοηθήσεις το μέσο άνθρωπο να ξεφύγει, να ελευθερωθεί βασικά, χρειάζεσαι και ένα πρακτικό επιχειρηματικό μοντέλο για να το κάνεις. Εντάξει. Κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι λίγοι άνθρωποι μέσα στην κοινότητα, υπάρχουν άνθρωποι στην κοινότητα οι οποίοι δεν χτίζουν επιχειρηματικό μοντέλο, γιατί ήδη αυτό εδώ το έχουν κατακτήσει. Αλλά υπάρχουν οι περισσότεροι άνθρωποι θέλουν κάτι πρακτικό για να κάνουν, για να μπορέσουν να δημιουργήσουν ελευθερία. Και γι' αυτό το λόγο χρειαζόμαστε πάντοτε ένα μοντέλο, ένα πρακτικό επιχειρηματικό μοντέλο να χτίσουμε για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε το μέσο άνθρωπο να ελευθερωθεί οικονομικά και χρονικά. Αυτό το μοντέλο τα τελευταία 9 χρόνια, εγώ καταρχάς μιλάω για το κομμάτι της κοινότητας από όταν ήμουνα 15 χρονών. 15 χρονών, όσοι ξέρετε την ιστορία μου, ήμουνα στο σαλόνι των γονιών μου, ήμουνα πρώτη λυκείου και είχε έρθει ο Μπάμπης τότε, ένας θείος μου, και έκανε παρουσίαση για την ελευθερία του τότε επιχειρηματικού μοντέλου και εγώ είδα τότε πώς μπορεί ένας άνθρωπος, χωρίς να βάλει ιδιαίτερο κεφάλαιο, να δημιουργήσει ελευθερία, αλλά είδα και το όραμα της κοινότητας. Γιατί ο Μπάμπης ήταν ο άνθρωπος ο οποίος μίλαγε πάρα πολύ για το κομμάτι και το όραμα της κοινότητας, είχε δημιουργήσει κοινότητα και τότε εγώ έγινα κομμάτι της κοινότητας αυτή που είχε δημιουργηθεί. Για πάρα πολλά χρόνια πήγαινα σε σεμινάρια, ενημερωνόμουν, έβλεπα πώς ζωές ανθρώπων άλλαζαν. Πώς οι ίδιοι θείοι μου αλλάξαν τη ζωή τους και δημιούργησαν ελευθερία για αυτούς και για άλλους ανθρώπους. Πώς αρχίσανε να κάνουν πολλά πράγματα στην κοινότητα που είχαν δημιουργήσει και από τότε μπήκε αυτό το όραμα. Για την ακρίβεια, όπως ξέρετε, το όραμα του να δημιουργηθεί μια τέτοια κοινότητα, η ανάγκη βασικά, είχε δημιουργηθεί από πολύ πιο μικρή ηλικία, όταν οι γονείς μου ήταν στρατιωτικοί, αλλάζαμε διάφορες πόλεις,
και όπου και αν πηγαίναμε με τον αδερφό μου, ήμασταν ουσιαστικά 2 άνθρωποι, ήμασταν μόνοι μας και παλεύαμε. Υπήρχαν το bullying εκείνης της εποχής, επειδή αλλάζαμε κάθε 2 χρόνια σχολεία και πόλεις και ουσιαστικά ήμασταν πάντα 2 εναντίον πολλών. Μας την πέφτανε πάρα πολύ και πάντοτε υπήρχε ανάγκη και έλεγα να μπορέσω να δημιουργήσω κάποια στιγμή μια ομάδα ανθρώπων, όπου όλοι μαζί τέλος πάντων ο ένας θα βοηθάει τον άλλον, θα υποστηρίζει τον άλλον και κανένας δεν θα μπορεί τέλος πάντων να μας την πέσει. Αυτό ενισχύθηκε όταν το είδα 15 χρονών και όταν μετά αργότερα έπιασα πλάνο Α, άρχισα να δουλεύω σε διάφορα επαγγέλματα και είδα την εκμετάλλευση που υπάρχει έξω και κατάλαβα πόσο μεγαλύτερο κομμάτι, το μεγαλύτερο όραμα, τη μεγαλύτερη αποστολή που έχει η κοινότητα να βοηθήσει πρακτικά ανθρώπους να ελευθερωθούν από αυτό το πράγμα. Οπότε, για πολλά χρόνια ήμουνα κομμάτι και μέρος μιας Plan B κοινότητας και μετά μετέφερα πήρα το torch, ας πούμε, και δημιούργησα την δικιά μου κοινότητα και τα τελευταία 9 χρόνια χρησιμοποιούμε σαν επιχειρηματικό μοντέλο. Εγώ έχω αλλάξει 3 επιχειρηματικά μοντέλα σε αυτά τα 25 χρόνια. Τα τελευταία λοιπόν 9 χρόνια χρησιμοποιούσα επιχειρηματικό μοντέλο την OGI. Αλλά θέλουμε να τα ξεχωρίσουμε. Άλλο η κοινότητα και άλλο το μοντέλο. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί οι άνθρωποι είναι το πιο σημαντικό. Τα μοντέλα, οι εταιρείες μπορεί να αλλάξουν. Αναλόγως με τη στάση της αγοράς, αναλόγως με τις ανάγκες, μπορεί να αλλάχτεί το μοντέλο. Αν έχεις ένα συγκεκριμένο σκοπό, αν έχεις μια συγκεκριμένη αποστολή, σίγουρα χρειάζεται ένα όχημα για να πας και πάντοτε θα βρίσκεις το καλύτερο όχημα. Μακάρι να υπήρχε μόνο ένα όχημα το οποίο θα το χρησιμοποιούσαμε από την αρχή μέχρι το τέλος. Τι σας πετάει έξω? Λοιπόν, anyway, παλεύουν τώρα με τα διάφορα. Λοιπόν, 9 χρόνια λοιπόν χρησιμοποιούμε το μοντέλο της OGI. Εντάξει. Τώρα, πρώτα αναγνωρίζεις το σάπιο το παλιό και μέσα από τις τάχτες σου λέει αναγεννάς το νέο το εξαίρετο. Η συζήτηση λοιπόν που κάναμε την Τρίτη, δώσαμε το μικρόφωνο και υπόθηκαν ποιες είναι οι προκλήσεις και τα προβλήματα που έχει το μοντέλο μας. Το μοντέλο το επιχειρηματικό, η OGI. Και πήρανε πάρα πολύ τον λόγο. Θα συνοψίσω λίγο τα πράγματα που υπόθηκαν. Ένα μεγάλο κομμάτι που είπαν πάρα πολύ είναι το κομμάτι των πελατών και το παθητικό εισόδημα. Πριν πάω εκεί, να κάνω λίγο μια ιστορική αναδρομή γρήγορη. Το 2014, όταν ξεκινήσαμε να συνεργαζόμαστε με την OGI, εγώ όταν είδα το πλάνο, θεώρησα και πίστεψα ότι αυτό το πράγμα είναι κάτι τεράστιο. Μπορούμε να κάνουμε πολύ μεγάλα πράγματα. Γιατί μέχρι πριν είχα συνεργαστεί με εταιρείες όπου υπήρχαν κάποια συγκεκριμένα προϊόντα και πρώτη φορά θα έμπαινα στο κομμάτι των υπηρεσιών και μάλιστα μια υπηρεσία, η υπόσχεση ποια ήτανε? Θα φτιάχναμε ένα εκπτωτικό κλαμπ μεγάλο, τεράστιο, στο οποίο όλοι οι άνθρωποι θα θέλανε να γίνουν κομμάτι αυτού του εκπτωτικού κλαμπ. Πιστέψαμε, πραγματικά πιστέψαμε, ότι εάν δημιουργήσουμε αυτό το εκπτωτικό κλαμπ, χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι θα τρέχουν να θέλουν να γίνουν μέλη αυτού του εκπτωτικού κλαμπ, γιατί θα γλιτώνουν χρήματα από τις καθημερινές ανάγκες. Αυτή ήταν η υπεποίθηση, αυτό ήταν το όνειρο, αυτό ήταν το όραμα. Το λέγαμε και το ξαναλέγαμε όταν ξεκινήσαμε. Δεν υπήρχαν συνολικές επιχειρήσεις. Ξεκινήσαμε βάζοντας πρώτα συνεργάτες και να δημιουργηθεί ο πυρήνας των συνεργατών και λέγαμε ότι θα φτιαχτεί το κλαμπ, θα δημιουργήσουμε το εκπτωτικό κλαμπ. Και μέσα στα επόμενα χρόνια, σιγά σιγά από το 2015-2016, αρχίσαν να μπαίνουν κάποιες επιχειρήσεις, αρχίσαν να δημιουργείται ένα εκπτωτικό κλαμπ και μάλιστα κάναμε διάφορα πειράματα. Πήγαμε σε περιοχές συγκεκριμένες στην Αθήνα, θυμάμαι στο Μαρούς που είχαμε δημιουργήσει μια περιοχή, παράδειγμα, όπως και στην Παλίνη, όπου είχαμε βάλει πάρα πολλές συγκεκριμένες επιχειρήσεις για να δούμε το κομμάτι το πώς θα δημιουργήσουμε πελάτες. Γιατί για να είναι μια επιχείρηση υγιής χρειάζεται να έχει πελάτες. Φαντάζομαι να συμφωνήσουμε. Και κάναμε λοιπόν αυτά τα πειράματα. Αρχίσαμε να δημιουργούμε κάποιους πελάτες πειραματικά, να το πω έτσι, αλλά κόλλαγε. Ποιο ήταν το πρόβλημα τότε? Αυτό που μας λέγανε περισσότερο είναι, παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, χρειάζεται να βάλετε σούπερ μάρκετ. Το μεγαλύτερα έξοδα που έχει ένα νοικοκυριό είναι το σούπερ μάρκετ. Άρα, όταν βάλετε ένα μεγάλο σούπερ μάρκετ, θα μπορέσουμε να πούμε κι εμείς, γιατί το να έχετε βάλει, ξέρω εγώ, ένα μαγαζί με ρούχα, ένα μαγαζί με αυτό, ένα μαγαζί με εκείνο,
σε μια τοπική αγορά δεν ήταν ακριβώς αυτό που ήθελε. Και πολλές φορές, ξέρω εγώ, άλλος έλεγε ναι, έχετε αυτή την καφετέρια, αλλά εγώ πίνω καφέ από την άλλη καφετέρια. Ή έχεις αυτό το μανάβι, ναι, αλλά εγώ πίνω από ένα άλλο μανάβι. Ναι, αλλά μπορείς να βάλεις το μανάβι του δικού σου. Ξέρετε, ήταν αυτές οι αντιρρήσεις. Τέλος πάντων, κάναμε συνεργασία με το μεγαλύτερο ελληνικό σούπερ μάρκετ στην Ελλάδα, το Σκλαβενίτη, για μια κάποια μικρή περίοδο εκεί πέρα. Είχαμε αρχίσει να χαιρόμαστε και να δημιουργούμε ειδικές εκπαιδεύσεις για το πώς θα δημιουργήσουμε χιλιάδες πελάτες. Υπήρχαν άνθρωποι που δημιουργούσαν πελάτες και αυτό ήταν γιατί ουσιαστικά υπήρχε μια γυναίκα, είχε πει τότε, όσοι είστε παλιοί ξέρετε, η οποία ξεκίνησε και είχε πει: θα σας δίνω εγώ τις διατακτικές. Θα μπορεί ένας άνθρωπος από οπουδήποτε στην Ελλάδα να παραγγέλνει τις διατακτικές του και θα τις φέρνει ο courier κατευθείαν στο σπίτι, θα πληρώνει έτσι, θα τις παίρνει τις διατακτικές. Ήταν ένα ιδανικό σύστημα. Και μάλιστα 10% στον Σκλαβενίτη, έτσι. Τελικά η τύπισσα άρχισε να μαζεύει πάρα πολλές παραγγελίες. Για κάποιους μήνες άρχισε να λειτουργεί αυτό. Αρχίσαμε να βλέπουμε το όραμα να γίνεται και βέβαια η τύπισσα αποδείχθηκε ότι ήταν. Τέλος πάντων, εξαφανίστηκε, για να μην πω χαρακτηρισμούς. Εξαφανίστηκε, άφησε τεράστια ποσά. Έτσι, πολλοί άνθρωποι οι οποίοι δεν πήραν τα χρήματά τους, δεν πήραν τις διατακτικές, άφησε χρέος στο Σκλαβενίτη. Ο Σκλαβενίτης μας έκοψε τη συμφωνία, δεν ήθελε να μας ακούσει. Υπήρχε μια τραγική κατάσταση. Μετά, εμείς εστιαστήκαμε στο να αναδιοργανωθούμε. Βάλαμε τα δύο άλλα μεγάλα σούπερ μάρκετ, αλλά για κάποιο λόγο, πάμε να προχωρήσουμε λίγο στο τώρα, ενώ κάναμε πάρα πολλές προσπάθειες για να δημιουργηθεί αυτό που λέμε πελάτες και τελικά παθητικό εισόδημα, για να μπορέσεις να έχεις παθητικό εισόδημα πρέπει να έχεις χιλιάδες πελάτες, πρέπει να υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι απλά πληρώνουν τη συνδρομή τους και μέσα από τη συνδρομή τους θα εκμεταλλεύονται αυτά το προϊόν. Αν δεν υπάρχει αυτό, τότε δεν υπάρχει μια επιχείρηση η οποία να είναι υγιής. Εντάξει. Αν μπορώ να έχω ένα που κλείνει εδώ, θα είναι φανταστικό. Αυτό λοιπόν, αν γυρίσουμε 9 χρόνια λοιπόν και κάνουμε την αυτοκριτική μας, δεν δημιουργήθηκε ποτέ. Όπως θα ακούσετε στην ιστορία, σε μια ιστορία τώρα λίγο πιο μετά, εγώ πέρυσι περίπου τέτοια εποχή έκλεισα μια τεράστια συμφωνία, μια πολύ μεγάλη συμφωνία για να μπορέσουμε να έχουμε πελάτες σε όλο τον κόσμο, αλλά δεν έγινε ποτέ. Εντάξει, αστεράκι, θα το ακούσετε λίγο πιο μετά. Γενικώς θέλω να κρατήσετε ότι πάντοτε, το είχαμε αυτό στο μυαλό μας, πάντοτε κάναμε προσπάθειες για να δημιουργήσουμε πελάτες, αλλά τελικά, όταν πήραν και οι άνθρωποι το λόγο και λέω, συγγνώμη, σηκώστε το χέρι, πόσοι χρησιμοποιούν τις διατακτικές? Έχουμε φαγωθεί να μιλάμε σε plan Biflix για να κάνουμε τέτοιο. Πόσοι χρησιμοποιούν τις διατακτικές? Πόσοι πηγαίνετε σε άλλα, στα άλλα μαγαζιά? Πόσοι χρησιμοποιείτε τα εργαλεία? Τα χέρια που σηκώθηκαν ήταν ελάχιστα. Οι απαντήσεις που υπήρχαν είναι: δεν μας βολεύει η διαδικασία, δεν μπορούμε το κομμάτι διατακτικών, δεν θέλουμε να αποπληρώνουμε. Πάρα πολλές επιχειρήσεις που είναι σφευλημένες μέσα στην πλατφόρμα πηγαίνουμε και τελικά δεν μας δίνουν έκπτωση και αυτό γυρνάει boomerang. Και αν στείλουμε και κάποιον άλλον, αυτό γυρνάει boomerang. Πολλά τέτοια θέματα για τα οποία δεν έχει δουλέψει καλά το application, η εφαρμογή με τις τέτοιες. Οι εκτόσεις λοιπόν δεν δίνονται. Οπότε το τελικό αποτέλεσμα μετά από αυτά τα χρόνια είναι ότι δεν έχουμε καταφέρει να έχουμε πελάτες. Αυτό είναι το δεδομένο και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, γιατί αλλιώς είναι να εξετάζεις τα πράγματα στην αρχή και να λες, ξέρω εγώ, εντάξει, είμαστε ακόμα στον πρώτο χρόνο, στον δεύτερο χρόνο, στον τρίτο χρόνο, θα το φτιάξουμε αυτό. Έτσι λειτουργούσαμε, ότι ναι, θα τη βρούμε την άκρη, κάποια στιγμή θα το φτιάξουμε αυτό το πράγμα, θα το φτιάξουμε. Καθώς πέραν τα χρόνια και αυτό το πράγμα δεν φτιάχνεται, αυτό δείχνει ότι είναι ένα πρόβλημα. Τελικά, εκπτωτικό κλαμπ δημιουργήσαμε μεγάλο, τελικά έχουμε πολύ καλές και μεγάλες εκπτώσεις, αλλά έτσι όπως είναι φτιαγμένες οι διαδικασίες, ο κόσμος δεν τις χρησιμοποιεί, ο κόσμος τελικά δεν πληρώνει τη συνδρομή του για να χρησιμοποιεί τις εκπτώσεις. Γι' αυτό το λόγο έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους, τους οποίους τους βάζουμε μέσα, είτε σαν συνεργάτες, είτε σαν δοκιμαστικούς πελάτες, είτε μέσα από τη διαδικασία των εγγενειών. Χιλιάδες ανθρώπους που έχουμε οδηγήσει μέσα στην OGI, αλλά δεν μπορέσαμε να τους κρατήσουμε. Γιατί το προϊόν δεν λειτουργήσε όπως ελπίζαμε ότι θα λειτουργήσει, όπως πιστεύαμε ότι θα λειτουργήσει. Θεωρούσαμε ότι θα λειτουργήσει, δεν λειτουργήσε. Εντάξει, αυτό είναι
ένα από τα κύρια θέματα τα οποία συζητήθηκαν. Πελάτες. Δεν έχουμε πελάτες, χρειάζονται πελάτες για να μπορεί να έχει παθητικό εισόδημα. Το επόμενο κομμάτι το οποίο αναλύθηκε πάρα πολύ είναι το κομμάτι του εξωτερικού. Θέλαμε ανάπτυξη στο εξωτερικό. Ποιος δεν θέλει ανάπτυξη στο εξωτερικό? Για να μπορέσεις να πολλαπλασιάσεις τους τζίρους σου, για να μπορέσεις να έχεις παράγοντες οι οποίοι θα κάνουν διπλασιάσουν, δεκαπλασιάσουν το αποτέλεσμα, θέλεις να αναπτυχθείς στο εξωτερικό. Αυτό δεν ήταν η πρώτη προτεραιότητα το 2014 όταν ξεκινήσαμε. Όταν ξεκινήσαμε, θέλαμε να εδραιώσουμε την Ελλάδα, να φτιάξουμε πράγματα. Αλλά όταν αυτό το πράγμα άρχισε να φτιάχνεται, όταν εδραιώθηκε και μετά από κάποια χρόνια μπήκε και το OGI Booking και το NET και όλες αυτές οι. Μπήκαμε στη διαδικασία και λέμε ρε, εσύ, να αναπτύξουμε το εξωτερικό. Κάναμε διάφορες προσπάθειες. Εγώ προσωπικά είχα αναπτύξει στην Αλβανία, είχα σεμινάριο Open και BBA σεμινάριο, το οποίο είχαμε με πάνω από 300 άτομα και ομάδες εκεί που αναπτυσσόντουσαν. Είχαμε αναπτύξει την Βουλγαρία. Γενικώς γραφτήκανε άνθρωποι σε διάφορες χώρες, αλλά τελικά δεν μπόρεσε να αναπτυχθεί. Γιατί η δυσκολία ήταν πια ότι έπρεπε, καθώς πήγαινε στο εξωτερικό, καθώς αναπτύσσει στο εξωτερικό, έπρεπε αυτός που ήταν γραμμένος στο εξωτερικό να αναπτύσσει και το δίκτυο των ανθρώπων, πελατών ή συνεργατών, αλλά ταυτόχρονα να αναπτύξει και το προϊόν. Γιατί δεν υπήρχε προϊόν, έπρεπε το προϊόν να το δημιουργήσεις. Το προϊόν έπρεπε να το χτίσεις. Και ενώ αυτό, σαν πείραμα, το είχαμε κάνει στην Ελλάδα, το είχαμε χτίσει και ελπίζαμε ότι αυτό θα αναδιπλασιαστεί και σε άλλες χώρες, έχουν περάσει 9 χρόνια και δεν έχει αναδιπλασιαστεί. Και μάλιστα εγώ αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι δεν πρόκειται αυτό να γίνει ποτέ, γιατί πελάτες δεν δημιουργήσαμε ούτε στην Ελλάδα, στο εξωτερικό σίγουρα δεν θα δημιουργήσουμε. Στην Αμερική που μπήκανε 750, εκατοντάδες χιλιάδες επιχειρήσεις που είχαν μπει εκεί και προσπαθήσαμε στην Αμερική να δημιουργήσουμε πελάτες, δεν τα καταφέρουμε ούτε εκεί. Εντάξει, άρα το κομμάτι του εξωτερικού, η ανάπτυξη του εξωτερικού, η εξωστρέφεια, αυτό που λέμε εξωστρέφεια, να αναπτυχθούμε και σε άλλες χώρες, είναι πλέον ένα τεράστιο θέμα, πρόβλημα. Τρίτον, γιατί τα βγάζει έτσι, ένας Θεός ξέρει. Η γραμμή αναδοχής. Εγώ λοιπόν όταν ξεκίνησα το 2014 άκουσα αυτή την επιχειρηματική ιδέα από τον Κωνσταντίνο. Εντάξει, ήταν ένας άνθρωπος με τον οποίο είχαμε πολλές αντιθέσεις, δεν συμφωνούσαμε πάντοτε σε όλα τα πράγματα και σε βασικά πράγματα, αλλά ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν έξυπνος, ήταν εργατικός, μοιραζόμασταν ένα κοινό όραμα και ξεκινήσαμε με καλή διάθεση να δημιουργήσουμε και να αναπτύξουμε αυτό που λέγεται επιχειρηματικό μοντέλο της OGI, της Olympic Idea, τότε που μετά έγινε OGI. Παρότι είχαμε διαφορές στις απόψεις όλα αυτά τα χρόνια, υπήρχε σεβασμός και εμπιστοσύνη. Δύο βασικά πράγματα που χρειάζονται για να αναπτυχθεί η συνεργασία. Σεβόταν ο ένας τη γνώμη του αλλού, υπήρχε η έννοια αυτό που λέμε του βέτο. Δηλαδή, αν σε κάτι εγώ έβαζα βέτο και έλεγα εσύ αυτό με τίποτα, ο Κωνσταντίνος θα το σεβόταν και δεν θα το έκανε και το ανάποδο. Εάν ο Κωνσταντίνος έλεγε βέτο σε κάτι, εγώ το σεβόμουν και έτσι είχαμε πορευτεί. Φτιάξαμε κοινά συνέδρια, φτιάξαμε. Αυτό μάλλον το δικό μου. Φτιάξαμε ένα εκπαιδευτικό σύστημα, συνέδρια, σεμινάρια και πορευόμασταν έτσι για πολλά χρόνια, όπου, ξαναλέω, το κομμάτι του σεβασμού και το κομμάτι της εμπιστοσύνης ήταν παρονομαστές, ήταν η βάση για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Γιατί σκεφτόμασταν διαφορετικά, είχαμε διαφορετική κουλτούρα. Και δεν είναι μόνο εμείς οι δύο, υπήρχαν και διαφορετικοί ηγέτες που είχαν διαφορετικά τέτοια, αλλά λέω τώρα, μιλάω συγκεκριμένα για μας. Αυτό το πράγμα σιγά σιγά με τα χρόνια άρχισε να φθήνει. Ποιο? Ο σεβασμός και η εμπιστοσύνη. Έχουν γίνει διάφορα πράγματα στα οποία χάθηκε από τη δικιά μου πλευρά ο σεβασμός και η εμπιστοσύνη προς τον Κωνσταντίνο. Ξεκινάει, τώρα σας τα λέω λίγο γρήγορα, ξεκίνησαν περίπου να εντείνεται με το 2018-2019 ήταν χρονιές στις οποίες πήγαινα εγώ στο GoPro, στο σεμινάριο του Eric Worre, και σε ένα GoPro που είχαμε γυρίσει πάρα πολύ ενθουσιασμένοι, γιατί τότε ήταν που αρχίσαν να μιλάνε όλοι για τα social media και την ανάπτυξη social media και όλο και περισσότεροι ηγέτες από διάφορες εταιρείες είχαν αρχίσει να χρησιμοποιούν τα social media. Είχαμε γυρίσει ενθουσιασμένοι και λέω είχαμε γυρίσει
Γιατί ήταν και ο Αποστόλης ο Καλογύρου που είχαμε γυρίσει και είχε ανεβεί τότε ο Αποστόλης γεμάτος ενθουσιασμό σε ένα σεμινάριο και είχε πει ότι αυτά είναι τα νέα, ναι, γίνεται ένας χαμός με τη μεθοδολογία του social media και δεσμεύομαι ότι μαζί με τον Θοδωρή θα το μελετήσουμε, θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε συστήματα και να τα φέρουμε στην ομάδα για να μπορέσει να τα εκμεταλλευτεί οποιοσδήποτε. Τότε λοιπόν είχε πολεμηθεί αυτό το πράγμα, τον είχαν βάλει στην άκρη τον Αποστόλη διάφοροι από την ομάδα και οι ηγέτες του Κωνσταντίνου και του λένε και ο ίδιος ο Κωνσταντίνος του είχε πει: μεγάλε, δεν θέλουμε να μιλάς για τα social media, δεν μας ρώτησε εμάς για να μιλήσει για τα social media, δεν είναι μέσα στις στρατηγικές που έχουμε πει στο μυαλό μας. Μέχρι τότε ήταν το κλασικό, το παραδοσιακό τρόπο που αναπτύσσαμε. Από σπίτι σε σπίτι, από πλάνο σε πλάνο, τα πλάνα από απόσταση, σε καφετέριες, σε open, σε διάφορα τέτοια και υπήρχε και το internet marketing. Και θα φέρναμε τότε και την έννοια των social media. Εκεί λοιπόν άρχισε να δημιουργείται μια προκήρυξη. Είπα εγώ τότε στον Αποστόλη, του λέω: κοίταξε να δεις, πρέπει να το σεβαστούμε από τη στιγμή που δεν είναι κάτι που θέλουν και αυτοί, γιατί ο Αποστόλης είχε καλή πρόθεση. Δηλαδή ήταν, μα να το χρησιμοποιήσουμε και εμείς, γίνεται ένας χαμός παγκόσμιος. Του λέω: οκ, και τότε είναι που δημιουργήθηκε η ανάγκη για να φτιάξουμε, να διαχωριστούμε, αν θέλεις, πρώτη φορά στο κομμάτι των εκπαιδεύσεων. Φτιάχτηκε το Plan Reflex, αρχίσαμε να κάνουμε δικές μας εκπαιδεύσεις, να μπορούμε ελεύθερα. Είχαμε κάνει και κάποια δικά μας fan trip τότε και τα λοιπά. Θυμάστε, είχαμε πάει στο. Όχι, το πρώτο ήταν αυτό που είσαι εσύ που. Στα Καμένα Βούρνα. Το πρώτο έτσι μεγάλο σεμινάριο social media. Όπου από εκεί βγήκαν διάφοροι ηγέτες. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει την ιστορία του Εμίλιου. Που τα βάζει, που λέει, γυρνάει πίσω και λέει: εκεί είναι που έκανε το κλικ και άλλαξε τελείως όλη η επιχειρηματική του δραστηριότητα. Anyway, από εκείνη την εποχή και μετά ήταν μια εποχή στην οποία ενώ εμείς αρχίσαμε να αναπτυσσόμαστε πάρα πολύ και να αναπτύσσουμε αυτούς τους τρόπους, δεν υπήρξε σεβασμός, να το πω έτσι. Θα προσπαθώ να τα πω όσο πιο ευγενικά γίνεται αυτή τη στιγμή. Όχι, δεν υπήρχε σεβασμός, υπήρχε πόλεμος, κλεβασμός. Δηλαδή, οτιδήποτε εμείς εξυψώναμε, ξέρω εγώ, τις εκπαιδεύσεις του GoPro, τον Eric Warren. Ο Κωνσταντίνος τις έθαβε, να το πω έτσι. Μιλούσε πάρα πολύ αρνητικά για αυτά. Εξυψώναμε τον Τόνι Ρόμπινς. Ο Κωνσταντίνος θα τον έθαβε. Εξυψώναμε την έννοια της κοινότητας που δημιουργούμε εμείς. Ο Κωνσταντίνος μιλούσε αρνητικά γι' αυτό. Σε διάφορα τέτοια κομμάτια υπήρχε ένας αντίλογος αρνητικός έντονος. Εντάξει. Και εκεί αρχίζανε να δημιουργούνται δύο διαφορετικές κουλτούρες, δύο διαφορετικές φιλοσοφίες. Έπεσε η εποχή του COVID, οπότε αυτό βοήθησε στο να δημιουργηθούν τα δύο διαφορετικά εκπαιδευτικά συστήματα. Ο καθένας έκανε τα δικά του. Αλλά τότε άρχισαν να δημιουργούνται και άλλα θέματα. Εντάξει, εγώ είχα μια ολόκληρη ομάδα από τον Στέφανο τον Κεραμίδα, τον οποίον έγινε μια. Αυτό να την ιστορία να την πω όλη. Λοιπόν, είχα μια ολόκληρη ομάδα που ήταν του Στέφανου. Ο Στέφανος ήταν ένας άνθρωπος με τον οποίο γνωριζόμασταν πάρα πολλά χρόνια. Σας λέω τώρα κάποιο σκηνικό. Ο Στέφανος ήταν ένας άνθρωπος που με ήξερα από μικρό παιδί, από τα 15 μου, που ήμασταν σε προηγούμενες επιχειρηματικές δραστηριότητες. Είχα αρκετά μεγάλος και περάσαν τα χρόνια και έρχεται, με παίρνει τηλέφωνο κάποια στιγμή και μου λέει: εσύ έχω κουραστεί και τα λοιπά, θα σταματήσω την ενεργό δράση. Του λέω: εντάξει, Στέφανε, όπως νομίζεις. Μου λέει: κοίταξε να δεις, θα ήθελα μια χάρη. Του λέω: τι χάρη χρειάζεται, τι χάρη θέλεις. Μου λέει: κοίταξε, θα ήθελα να μου επιτρέψεις να πάρω έναν δεύτερο κωδικό κάτω από τον Κωνσταντίνο. Ο Κωνσταντίνος είναι ένα άδοχός μου, έτσι. Κωνσταντίνος, Θοδωρής, Στέφανος. Θα ήθελα να πάρω και έναν άλλο κωδικό, λέει, κατευθείαν κάτω από τον Κωνσταντίνο, για να μπορώ να κάνω internet marketing σε κάποια δικά του σεμινάρια. Για να βγάζω χατζηλίκι, να μου δίνει κάποιες επαφές, να βγάζω ένα χατζηλίκι έτσι απλά, λέει, για να ασχολούμαι. Του λέω: οκ, λέω, αυτό το καταλαβαίνω. Γιατί όμως να πάρεις ένα δεύτερο κωδικό, από τη στιγμή που είναι ανάδοχος, μια χαρά μπορεί να σε βοηθήσει. Έτσι κι αλλιώς αυτοί κάνανε πάρα πολύ παρέα. Ο Στέφανος με τον Κωνσταντίνο κάνανε πολύ παρέα. Ήταν δηλαδή κολλητάρια. Λέω: αυτό στη δικτύωση δεν καταλαβαίνω. Δεν χρειάζεται να πάρει κοινό κωδικό. Μια χαρά μπορεί να το κάνεις και να είσαι από κάτω. Όχι, δεν είναι έτσι ακριβώς, γιατί ο Κωνσταντίνος δεν δίνει το σεμινάριο του στο βάθος το δικό σου, το κρατάει μόνο για τους δικούς του και αυτό κτλ. Δεν καταλαβαίνω, του λέω, τι εννοείς. Κάνουμε ένα meeting όλοι μαζί. Όντως ο Κωνσταντίνος
δεν το έδινε. Λέω, είναι φίλος σου, γιατί τον βοηθάς σε αυτό το κομμάτι. Καταρχάς, έτσι κι αλλιώς να τον βοηθήσεις, γιατί είναι στην ομάδα σου. Πόσο μάλλον που είστε πολύ καλοί φίλοι. Γιατί τον βοηθάς, δεν ήθελε να το κάνει. Ήταν, ξέρω εγώ, ένας όρος απαράβατος. Οπότε ο Στέφανος άρχισε να με παρακαλάει έντονα. Και επειδή γνωριζόμαστε τόσα χρόνια, σε παρακαλώ, κάνε μου αυτή τη χάρη. Του λέω, Στέφανε, αυτό που λες είναι πάρα πολύ περίεργο. Δεν γίνεται. Τι εννοείς, θα είσαι διπλοθεσίτης, δηλαδή θα έχεις ένα κωδικό τον κανονικό με την ομάδα σου που έχεις και θα έχεις και έναν δεύτερο κωδικό. Που θα είσαι εκεί, μα αυτό το πράγμα άμα γίνει είναι σκάνδαλο. Το λέω, φαντάζεσαι αυτό το πράγμα να αρχίσει να γίνει στο δίκτυο. Καταρχάς θα θέλουν να φύγουν μετά άνθρωποι από τον Κωνσταντίνο, θα θέλουν να γραφούν και εδώ πέρα. Καταργούνται όλες οι έννοιες. Δηλαδή, εδώ δεν μιλάμε για crossline, εδώ μιλάμε για όργια. Anyway, μετά από διάφορες συζητήσεις και μια συναισθηματική τέλος πάντων πίεση, εγώ αυτό το δέχτηκα με 3 όρους. Του λέω, εντάξει, οκ, μου λέει, σε παρακαλώ, κάτω για χάρη μου, ζω τόσα χρόνια, μια χάρη θέλω. Παρότι δεν το θεωρεί σωστό, μπορείς να μου κάνεις, μου λέει, τη χάρη. Του λέω, οκ, θα σου κάνω τη χάρη, αλλά θα βάλουμε με κάποιους όρους. Ο ένας όρος είναι ότι σίγουρα θα συνεχίσεις να βοηθάς την ομάδα που έχεις, δεν την παρατήσεις. Σε αυτά τα που κάνεις, δηλαδή, να στέλνεις και εγώ καλωσορίσματα στους καινούς και αυτά. Ναι, οκ, θα το κάνω. Δεύτερον, αυτό είναι κάτι το οποίο δεν θα το ξανασυζητήσουμε ποτέ. Δεν θα έρθεις να μου ζητήσεις αύριο μεθαύριο ή να μου ζητήσετε, εσύ και ο Κωνσταντίνος, να γίνει με άλλους ανθρώπους. Είναι μία και μοναδική φορά μια εξαίρεση λόγω της σχέσης που έχουμε. Το θεωρώ τελείως λάθος, αλλά τέλος πάντων θα μείνει εδώ. Ναι, μου λέει, εννοείται κτλ. Και ο τρίτος όρος, ποιος ήτανε? Ναι, και προφανώς αυτό το πράγμα ότι του λέω, και αυτό το είχαν πει και αυτοί κτλ., ότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί να μαθευτεί, δεν μπορεί να συζητηθεί ποτέ κτλ. Και θα γίνει χαμός. Άρα, ένα, θα μείνει μεταξύ μας, θα συνεχίσει να είσαι ανάδοχος και να βοηθάς τους άλλους κτλ. Και τρίτον, δεν θα μου ξαναζητήσει τέτοιο. Ωραία. Αυτό έμεινε έτσι. Έχω μετανιώσει πάρα πολύ εγώ που το έκανα, αλλά τέλος πάντων αυτό έγινε. Η συνέχεια είναι τέτοιο. Ο Στέφανος λοιπόν στην ομάδα που είχε σε μένα, είχε, ξέρω εγώ, έναν άλλον άνθρωπο που το λέγανε Φίλιππο Σάνο. Αυτούς τον όλους τους λέω γιατί στο συνέδριο του Ιουλίου βγήκανε πάνω και αναγνωριστήκανε ως το έκτο πόδι που κάνανε τον Κωνσταντίνο ambassador. Και όσοι ήταν παλιοί και ξέρουν ότι αυτοί ήταν στην ομάδα μου, κοιτάγανε κάπως περίεργα και λένε, μα καλά, πώς γίνεται. Λοιπόν, ο Φίλιππος Σάνος, ο οποίος ήταν στην ομάδα μου, ήταν τότε λογιστής και ήταν και λογιστής του Κωνσταντίνου και παίζανε και μπάσκετ μαζί. Κάποια στιγμή λοιπόν εξαφανίζεται από το δέντρο μου και τρέχει αυτός κάτι διαφημίσεις και βλέπω ότι τρέχει διαφημίσεις του Κωνσταντίνου. Οπότε με τον Κωνσταντίνο λέω, τι γίνεται εδώ πέρα. Μου λέει, εντάξει, λέει, είναι λογιστής, μου έπαιζε μπάσκετ, τον έγραψα, λέει, στο Στέφανο. Του λέω, μα τι εννοείς, τι είναι αυτό, αφού... Μασκετάκι και θα το γράψει. Έλα μωρέ, εντάξει τώρα και τι έγινε και τα λοιπά, έτσι κι αλλιώς δεν έκανε και πολύ δράση. Λέω, όχι, είχαμε πει κάτι, δεν γίνεται, δεν είναι αυτό, εντάξει, το Δωρή, 1000 συγγνώμη, μου ζητάει 1000 συγγνώμη, δεν θα ξαναγίνει ποτέ, εντάξει, μια μαλακία, έκανα αυτό και τα λοιπά, ξαναψήνω. Δεν είναι έτσι, σε παρακαλώ πολύ να τον επιστρέψει πίσω. Μου λέει, δεν θα τον επιστρέψω πίσω, σου ζητώ συγγνώμη, θα το αφήσουμε έτσι, σε παρακαλώ, σου ζητώ συγγνώμη, μην το κάνεις θέμα. Το κάνω, του λέω, θέμα, δεν είναι σωστό. Και μένει έτσι. Τώρα η ένταση, όπως καταλαβαίνετε, αρχίζει και ανεβαίνει. Εντάξει, η ένταση στις σχέσεις. Σας λέω τώρα για το πώς αρχίζει και χάνεται και ο σεβασμός και το κομμάτι της εμπιστοσύνης. Τριτώνει το κακό. Δούλευα εγώ με ένα άλλο ζευγάρι που λέγεται ο Φώτης και η Ρούλα Καγιάννη, οι οποίοι και αυτοί ήταν φίλοι με τον Στέφανο. Ο Στέφανος στην μεταξύ είχε σταματήσει να δουλεύει στο βάθος το δικό μου. Κρατούσε 2 θέσεις, αλλά ασχολούταν μόνο με τον άλλο κωδικό. Πηγαίνει και μιλάει στο Φώτη και στην Ρούλα και τους βάζει, ξέρω εγώ, λόγια κτλ. Και έρχεται και ο Φώτης και η Ρούλα σε μένα και μου λένε: ξέρεις κάτι, ρε, εσύ μάθαμε αυτό κτλ. Μπλα, να πάρουμε κι εμείς κωδικό από εκεί, να δουλεύουμε μαζί με τον Στέφανο. Ο Στέφανος εδώ και 1 χρόνο δεν μας μιλάει. Εκεί που μας έπαιρνε κάθε μέρα τηλέφωνο, αυτό είναι κάτι που μας έχει πειράξει. Μπλα, ένας εκβιασμός, να το πω έτσι, πάλι συναισθηματικός της κατάστασης. Τους εξηγώ ότι αυτό το πράγμα που λέτε δεν είναι σωστό, δεν μπορεί να συνεχίσει, δεν είναι τέτοιο κτλ.
κανονικά δηλαδή θα έπρεπε να μείνουν 6 μήνες ανενεργοί, αν θέλανε να το κάνουν αυτό. Τους λέω: εγώ δεν θα πρόκειται να σας κάνω καταγγελία, αλλά αυτό που πάτε να κάνετε είναι τελείως λάθος. Και εκεί πέρα, τέλος πάντων, έχει αρχίσει και χαλάει πάρα πολύ όλο το κομμάτι της σχέσης, της σεβασμού. Αυτό είναι ένα από αυτά τα σκηνικά. Πολλά σκηνικά τέτοια τα οποία συνέβαιναν μέσα στα χρόνια, απλά σας λέω το πιο κραυγαλαίο, γυρνάμε πέρυσι τέτοια εποχή, στο οποίο ο Κωνσταντίνος έρχεται στο σπίτι το δικό μου με μια έτσι, σαν λευκή σημαία ανακοχής και μου λέει και μου ζητάει, εποχή COVID τώρα, έτσι, δεν υπήρχε συνέδριο, και μου ζητάει να διοργανώσουμε ένα κοινό συνέδριο όλοι μαζί, να το ονομάσουμε United, και για να ενώσουμε πάλι όλες τις ομάδες. Και έλα ρε Θοδωρή και αυτό και τα λοιπά. Του λέω: Κωνσταντίνε, έχει χαθεί η εμπιστοσύνη, έχει χαθεί ο σεβασμός, έχεις κάνει πράγματα τα οποία είναι αδιανόητα. Όχι, μου λέει, συγγνώμη και αυτό και θα φτιάξει και θα τους ενώσουμε και θα γίνει ένας χαμός και πες εσύ πώς θέλεις να γίνει. Μα του λέω: δεν συμφωνούμε στο πώς θα αναγνωρίζονται, πώς θα τέτοιο. Όχι, μου λέει: δεν θα μιλήσουμε για στρατηγικές, δεν θα μιλήσουμε τέτοιο, θα μιλήσουμε μόνο για το όραμα, θα μιλήσουμε για τον κοινό σκοπό. Θα γίνουν οι αναγνωρίσεις όπως πιστεύεις και εσύ, θα συμφωνήσουμε. Μπλα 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 μπλα. Και του λέω εγώ του Κωνσταντίνου, του λέω: και να το συζητήσω με τους ηγέτες μου και να σου πω, όπως κάνουμε εμείς, γιατί δουλεύουμε συλλογικά. Του είχε φανεί πολύ αστείο τότε του Κωνσταντίνου αυτό, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω αυτός δεν μίλαγε με κανέναν. Anyway, εγώ το φέρνω τότε στους ηγέτες, λένε όλοι είπανε ναι, OK, να το κάνουμε, και παίρνουμε την απόφαση να πάμε να διοργανωθεί το United. Έτσι. Και τότε ήταν και μια περίοδος στην οποία θα άλλαζε το marketing plan. Να θυμάστε, φέραμε την στρατηγική βάθους, είμαστε σε αυτή την κατάσταση. Ο Κωνσταντίνος ξεκινάει στρατηγική βάθους 1-2 μήνες νωρίτερα από ό,τι ξεκινήσαμε εμείς. Και αρχίζει και καλεί δικούς μου φίλους, ανθρώπους που τους είχα φέρει εγώ στην κοινότητα, και τους καλεί αυτούς για να τους βάλει προσωπικούς του. Όχι τώρα στο βάθος το δικό μου. Άλλο αδιανοητό πράγμα. Μπλα μπλα μπλα, να μην σας ζαλίζω τώρα με αυτά, θα σας πω συγκεκριμένο σκηνικό. Έρχεται στο σπίτι μου ο Γιώργος ο Παρασκευάς, ο οποίος είναι χρόνια φίλος μου και ο ηλεκτρολόγος μου, τον οποίο βέβαια τον έχω συζητήσει και στον Κωνσταντίνο και είναι και ηλεκτρολόγος κτλ. Του λέω: ρε εσύ, όταν ήρθε εδώ να φτιάξουμε κάτι φώτα, κάτι πράγματα στον κήπο, του λέω: θέλω να σου μιλήσω για τη νέα στρατηγική, για πράγματα που συμβαίνουν. Μου λέει: ρε εσύ, το ξέρω, με έχει πάρει ο Κωνσταντίνος κτλ. Του λέω: ωραία, εγώ. Νομίζω, OK, του λέω: άμα σου μίλησε, πάμε να ξεκινήσουμε. Μου λέει: Θοδωρή, μου έκανε το πλάνο και μου είπε να ξεκινήσω μαζί του χωρίς να είμαι σε γραμμή δικιά σου. Και μάλιστα του είπα ότι αυτό είναι περίεργο, ότι θα είμαι crossline με τον Θοδωρή και ότι καλά ο Θοδωρής δεν θα έχει πρόβλημα αυτό το πράγμα. Και μου είπε ο Κωνσταντίνος ότι δεν θα έχει πρόβλημα. Ότι τα έχετε συζητήσει, λέει, και δεν έχει πρόβλημα. Του λέω: με τέτοιο πράγμα, μισό λεπτό, τον παίρνω εγώ τηλέφωνο, του λέω μπλα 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 έτσι και έτσι. Μου λέει: ωραία, και τι θες να γίνει? Δεν κατάλαβα. Η έκφραση που χρησιμοποίησε ήταν: εάν με παρακαλέσεις, θα στον επιστρέψω τον επόμενο μήνα, γιατί τώρα χρειάζομαι τον τζίρο για να πετύχω ένα στόχο. Θα στον επιστρέψω τον επόμενο μήνα, αν με παρακαλέσεις. Του λέω: εγώ του λέω να σε παρακαλέσω. Να σε παρακαλέσω. Όπως καταλαβαίνετε, εκεί γίναμε πύλες. Για άλλη μια φορά φάνηκαν πράγματα τα οποία δεν θέλω πάλι να τα χαρακτηρίσω, αλλά καταλαβαίνετε τότε τι σημαίνει. Μιλάμε, ο ανάδοχος, ο δικός μου, ο άνθρωπος που υποτίθεται έπρεπε να φροντίζει, δηλαδή έχει ευλογηθεί από όλο αυτό που έχω φτιάξει εγώ. Θα έπρεπε να κρατιούνται κάποιοι κανόνες δεοντολογίας. Κάποιοι κανόνες. Και ας μην υπάρχει σεβασμός, να μην υπάρχει μισθός, θα έπρεπε να κρατιούνται κάποιοι κανόνες δεοντολογίας. Ο άλλος ήρθε και του το είπε μόνος του. Μπουνε και να μην του το έλεγε δηλαδή. Φτάνουμε Ιούνιος, είναι που εμείς τρέχαμε την στρατηγική βάθους, πετυχαίνουν όλοι απίστευτους στόχους, κλείνουμε λίγο πριν κλείσω εγώ το chairman τότε κτλ. Κλείνω ambassador με 8 πόδια και άλλα 2-3 πόδια manager, μπλα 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 μπλα. Και να κλείνω. Ναι. Και τελειώνει ο Ιούνιος και πάμε τώρα να διοργανώσουμε το συνέδριο. Περιμένω εγώ τώρα να διοργανώσουμε το συνέδριο όπως λέγαμε. Και φυσικά 1η Ιουλίου ο Κωνσταντίνος φτιάχνει μια ομάδα, αρχίζει και ανακοινώνει τι ομιλίες θα κάνει ο καθένας και τι χρόνους κτλ. Μόνος του τώρα. Τον παίρνω εγώ τηλέφωνο, δεν το σηκώνει. Όλο τον Ιούνιο τον έπαιρνα τηλέφωνο, να σας το πω αυτό και διάφορα θέματα δεν το σηκώνει. Δεν απαντούσε. Του αφήνω κατηχητικά, του λέω: εσύ αυτά που κάνεις δεν πρόκειται να γίνουν. Δεν πρόκειται να διοργανώσουμε το συνέδριο. Η δική μου δεν πρόκειται να σου στείλουν. Λέει: στείλτε, λέει, είπε σε όλους, στείλτε, λέει, τις ομιλίες σας, λέει, να τις δω εγώ. Κάτι κουλά τώρα, κάτι πράγματα τώρα που δεν έχω γίνει ποτέ. Μην τα απολογούμε.
τραγικό συνέδριο, το οποίο το διοργάνωσε τελικά όλο μόνος του. Το ηγεσίας ήταν ένα ηγεσία στο οποίο μόνο United ήταν divided και μίλαγε για τις δύο ομάδες και άρχισε να λέει, ξέρω εγώ, ότι δεν θα, παρακαλώ πολύ, να μην αναγνωρίζω, να μην έχετε ανθοδέσμες, να μην... Κάτι ανακοίνωνε όσοι ήταν εκεί, κάποια πράγματα τα οποία μας είχαν φανεί πάρα πολύ παράξενα. Το Σαββατοκύριακο του συνεδρίου γίνανε κάποια τραγελαφικά γεγονότα. Ο Αποστόλης είχε γίνει director, τώρα μιλάμε με πάνω από 100.000 τζίρο τώρα, όχι director όπως γίνονται κάποιοι άλλοι. Μιλάμε για director τώρα. Του κόψανε την ομιλία, πήγαινε να αναγνωριστεί και του κάνανε τέτοιο. Ο Κωνσταντίνος Οριότανη, ξέρω εγώ, στα παρασκήνια, ξέρω εγώ, γιατί μιλάει αυτό τόσο πολύ, που μίλησε 25 λεπτά, όση ώρα είχε μιλήσει. Υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι ήταν απλοί leader και μιλήσανε όση ώρα είχε μιλήσει ο Τόλης που αναγνωριζόταν director. Ο CEO της εταιρείας, τέλος πάντων, ούτε καν τον ανέφερε. Τους άλλους leader που είχαμε βγάλει πηγαίναν να τους μειώσουν το έντρινο των ομιλιών. Μπλα μπλα μπλα, έγινε ένα συνέδριο το οποίο μας το ρίβησε και εκεί εμείς πήραμε την απόφαση ότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί να συνεχίσει. Θα κάνουμε τα δικά μας συνέδρια, θα κάνουμε το δικό μας εκπαιδευτικό σύστημα και αρχίσαμε να διαφοροποιούμαστε. Εκεί άρχισαν πολλά διάφορα προβλήματα, όπως το επόμενο μεγάλο θέμα. Γενικώς γύρω από το κομμάτι που λέγεται Κωνσταντίνος θα μπορούσα να πω πολλά. Να σας δώσω και άλλα πολλά παραδείγματα. Προχθές την Τρίτη υπόθηκαν περισσότερα, αλλά απλά κρατήστε το ότι δεν υπάρχει η εμπιστοσύνη, δεν υπάρχει ο σεβασμός. Έχει λειτουργήσει με τρόπους, υπάρχουν συμπεριφορές, να το πω έτσι, οι οποίες δείχνουν ανηθικότητα, είναι συμπεριφορές οι οποίες δείχνουν τι να πρωτοπώ. Ναι, καλά. Υπήρξαν και άλλες ολόκληρες ομάδες οι οποίες κλεφτήκανε. Πέστε για θα δούμε. Πέστε και ανέβασαν πόσοι. Εντάξει, τώρα τον περισσότερο κόσμο εδώ μέσα δεν τους τον αφορούν. Όποιος πάντως θα ήθελε να ξέρει και περισσότερες λεπτομέρειες, έχω να σας πω πάρα πολλά σκηνικά και γεγονότα, στα οποία ήταν το ένα μετά τον άλλο, ειδικά τον τελευταίο καιρό, στο οποίο ήταν σαν να μην υπάρχει όριο. Δηλαδή δεν υπήρχε τέτοιο. Όχι απλά είχε χαθεί σε όλους και εμπιστοσύνη. Μιλάμε τώρα. Παράλληλα, αυτούς τους τελευταίους μήνες υπάρχει μια αλλαγή πλεύσης της εταιρείας. Η εταιρεία τον Ιούνιο, σας λέει το πρώτο περίεργο email που μας έλεγε ότι για κάθε αλλαγή που θα ζητάτε θα πληρώνετε πλέον, θα υπάρχει voucher $10. Και από τότε και μετά, το Σεπτέμβριο, άλλαξε το marketing plan. Δεν υιοθέτησε τις προτάσεις που είχαμε κάνει εμείς πρώτη φορά. Μέχρι τώρα τα υιοθετούσε όλα. Όχι μόνο δεν τα υιοθέτησε, έκανε αλλαγές τις οποίες μειώνουν τις προμήθειες. Πήρε χρήματα τέτοιο, μειώθηκε το 90% που υποτίθεται ότι πληρώνει η εταιρεία κατά πάρα πολύ και με τη νέα στρατηγική βάθους. Ανακοίνωσαν, ξέρω εγώ, ότι franchise έβαλαν κόσμο, ξέρω εγώ, να πληρώσουν $3.000 για να αγοράσουν ένα franchise, το οποίο ακόμα δεν υπάρχει κάποιο franchise, είναι πέρα στους μήνες και δεν έχει μια. Υπήρξαν διάφορα πράγματα στα οποία όταν αυτά γινόντουσαν, Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, ήμασταν στην κατάσταση που λέγαμε, γινόντουσαν πράγματα και λέγες, τώρα, εμείς ας πούμε το βλέπαμε, εντάξει, είναι περίεργο, αλλά θα το παλέψουμε, ας πούμε, θα το δούμε αυτό, δεν θα συμμετέχουμε στο franchise, δεν θα αυτό, αλλά γινόντουσαν τόσα πολλά πράγματα, τόσες πολλές τέτοιες και απανωτές αλλαγές και άλλαξε όλο η μορφή στην οποία η εταιρεία απαντούσε. Άρχισε η εταιρεία να απειλεί. Υπήρξαν εδώ ηγέτες οι οποίοι τους απείλησαν και χάσαν τους κωδικούς τους. Άρχισε να μην μας απαντάει στα ticket. Άρχισε όταν εμείς αρχίσαμε να στέλνουμε, είναι αργή να απαντήσει, να το πω έτσι. Εγώ ακόμα έχω στείλει, μου στείλανε, ξέρω εγώ, πριν από 1-1,5 μήνα. Επειδή ο Οδυσσέας, ένας άνθρωπος που ήταν στην ομάδα του Αποστόλη, έκανε μια καταγγελία στον Αποστόλη και μου ζήτησε η εταιρεία τα ρέστα και απάντησα εγώ σε αυτά τα πράγματα, λέγοντας όμως πολύ συγκεκριμένα πράγματα για τον Οδυσσέα και για το τι του έκανα μια συγκεκριμένες καταγγελίες οι οποίες ήταν πάρα πολύ σοβαρές, γιατί ιδεολογικές συμπεριφορές οι οποίες φτάνουν μέχρι και σε σεξουαλικές παρενοχλήσεις, πολύ σοβαρές τέτοιες, στις οποίες πάλι δεν έχουμε πάρει απάντηση.
σε όλα τα άλλα που ζήταγε η εταιρεία, ξαφνικά έπρεπε να απαντήσουμε σε 48 ώρες, γιατί αλλιώς θα είχαμε κωδική. Στα πράγματα τα σοβαρά που στέλνουμε εμείς, ο CEO εξαφανισμένος απαντάει σε όποιους θέλει, σε συγκεκριμένους ανθρώπους, σε εμάς. Δεν ήρθε ούτε καταδέχτηκε να έρθει στο συνέδριο που κάναμε τον Νοέμβριο. Μπλα μπλα μπλα, διάφορα πράγματα. Και βέβαια, μέσα σε όλα αυτά τα κομμάτια και σε αυτά που υπόθηκαν και από τους ανθρώπους στην Τρίτη, είναι ότι ενώ σε όλα αυτά τα χρόνια εμείς στέλναμε δεκάδες, εκατοντάδες tickets έχουν σταλεί για να βελτιωθούν τα προϊόντα, γιατί υπάρχουν παιδικές ασθένειες, γιατί ήταν μια καινούργια εταιρεία, γιατί φτιαχνόντουσαν πράγματα και συνέχεια θα διορθώναμε. Στο κομμάτι του application, σταματήσανε να εξελίσσουν. Στο κομμάτι που λέγεται booking.com και OGINet, μειωθήκαν οι εκπτώσεις και πάρα πολλά πράγματα που είχαν δοθεί αρχικά τώρα πια δεν ισχύουν. Στο κομμάτι που λέγεται OGIB, στο κομμάτι που χτίζουμε site και e-shop, εκεί ενώ στέλναμε ticket και διορθώναμε πράγματα, τώρα δεν γίνεται αυτό και κάνανε αλλαγές τις οποίες τελικά αντί να είμαστε updated και να είμαστε με την τεχνολογία, ανακοινώνονται, δεν ξέρω αν έχετε δει, ChatGPT, AI, το Artificial Intelligence, τώρα πλέον κάνει παπάδες. Του λες να σου φτιάξει site και σου φτιάχνει site, φοβερά πράγματα. Δηλαδή, ζητάμε, δεν μιλάμε τώρα γι' αυτό, ζητάμε πολύ πιο απλές αλλαγές και πολύ απλά πράγματα. Και τους τελευταίους μήνες ήταν οι απαντήσεις που πέραμε ήταν ναι, εντάξει, θα το προχωρήσουμε, θα το προωθήσουμε στο department, ξέρω, στο IT department. Και δεν γινόντουσαν οι αλλαγές όπως αυτές. Δηλαδή, περιμέναμε και δεν γινόταν οι αλλαγές. Δεν φτιάχναν το κομμάτι με την εφαρμογή. Τα εργαλεία. Πολλά υπόθηκαν τώρα εκεί από όλο τον κόσμο. Άρα, σταματήσαμε να βλέπουμε προοπτική, σταματήσαμε να βλέπουμε όραμα και βέβαια δεν υπήρχε ευθυγράμμιση με τις ακρογωνιαίες αξίες της κοινότητας. Η κοινότητά μας έχει χτιστεί πάνω σε 4 αξίες. Το ένα κομμάτι είναι το κομμάτι της οικογένειας. Πιστεύουμε πάρα πολύ στην οικογένεια. Πιστεύουμε στην ανταμοιβή, πιστεύουμε στην ελπίδα και πιστεύουμε και στην ελευθερία. Αυτά εδώ είναι πράγματα στα οποία έχουμε δει και η γραμμή αναδοχής, αλλά και η εταιρεία να μην ευθυγραμμίζεται με αυτές τις αξίες οι οποίες είναι πάρα πολύ σοβαρές και εμείς σιγά σιγά πλέον το τελευταίο καιρό και με rapidly, να σου πω, με ταχύτητα, δηλαδή μετά τον Νοέμβριο είναι αυτό που λέμε κάθε εβδομάδα κάτι γινόταν, ας πούμε, δεν προλαβαίναμε να συζητάμε τα θέματα και τα προβλήματα. Οπότε σε όλη αυτή την κατάσταση άρχισε να φαίνεται μία πορεία κατηφορική στην οποία εμείς έπρεπε να πάρουμε θέσεις. Εντάξει, ξαναλέω, υπόθηκαν πάρα πολλά πράγματα στη συνάντηση, αλλά προχωράω γιατί θέλω να σας πω τα σημαντικά.